αυτής της ομάδας με αυτούς τους παίκτες ότι θα ήταν ψηλά. Θα πάει το πρωτάθλημα. Άντε την καραμέλα, πρόεδρε, πάμε άλλο παρακάτω, έλα. Σήμερα η ομάδα πάει καλά, το ξέρω. είναι χαμηλά στην βαθμολογία. Όχι! Εσείς μη σχολιάζετε το τι λέω. Ήδη έχουν γίνει ενέργειες να ενισχυθεί η ομάδα όσο χρειαστεί και θα ενισχυθεί η ομάδα. Ρε παιδιά, ηρεμήστε λίγο ρε. Αφήστε να μιλήσετε ρε παιδιά. Αφήστε ρε παιδιά. Βεβαίως θα γίνουν μεταγραφές, βεβαίως η ομάδα... Φύγε ρε μαλάκα, εσύ φύγε ρε! Τι μεταγραφές! Από την Παιανία θα έρθουνε! Όλα αυτά που γίνονται, αυτό καταλάβατε είναι το πρόβλημά μας! Με λύση θέλουμε! Αυτό είναι το πρόβλημά μας, όλα αυτά που γίνονται! Ποιος θα έρθει, ο Πετρόπουλος? Θα πάρει πάλι! Αυτό το θέλει! Ο Νίνη θα έρθει. Άμα χρειαστεί θα πάρεις παίξα τον Παναθηναϊκό. Τώρα είναι σε καλό δρόμο. Δεν θέλω να... Και το ίδιο σημασία. Τη Γενική Συνέλευση ήδη είχα μια επαφή για ένα πολύ καλό παίκτη. Ρε μην αλλάζετε το θέμα ρε! Ελευθεριά! Μην αλλάζετε το θέμα! Ρούλα! Κάντε το λόγο, κάντε να μ' αφήσετε να μιλήσω όμως. Μαλάκα! Ηλίθιε! Στο τελείωμα της πρώτης ανταλλαγής. Εσένα πότε θα τελειώσετε? Μαλάκια πάρα 50.000 ευρώ κάνει. Ταλέντο Ό,τι οι μεταγραφές από την τρίτη εθνική. Τρίτη εθνική Ισπανία. Η Μπαρσελόνα το ήθελε, η Ρεάλ. Τελικά κατέληξε στον Όφη. Εσύ να τελειώνεις ρε μαλάκα! Το Μουν και το Σιώτη θα το πάρεις. Το μου και το Τζιόνι θα τον πάρεις ρε! Το Μελίσια τον πάρεις ρε! Τον ευρύζεις κομπλάρι. Εγώ πάρω πρέλα. Κάτσε να μιλήσει. Τον συνειρμό. Αυτό έτσι έτσι. Κάνε την κόλπα. Ελάτε, φέρτε μου τα χρήματα και θα φύγω σήμερα. Θα πετάει, βλέπω κάτι κρουασάρ φεύγει. Αλλά είμαστε μαλάκες εμείς! Ανακοίνωση πιάνει.